Καλημέρα σε όλους. Σήμερα πάμε να ψαρέψουμε, μάλλον πάμε σε μια συνάντηση που διοργανώνει ο Πασιφθέας σε συνεργασία με τον Όλκε. Μέσα στο λιμάνι της Κέρκυρας. Θα πάμε για λίγο, δεν θα κάτσουμε πάρα πολύ ώρα, δεν με βγάζει ο χρόνος, έχω δουλειές. Πάμε να κάνουμε χαβαλέ, λίγο ψαρεματάκι. Αυτό. Να δούμε τους φίλους. Με περιμένει τώρα εκεί ο Κώστας, τον αδελφό του. Και θα σας δείξω μερικά πλάνα από εκεί. Ελπίζω να έχουμε και κάνα ψαράκι και όλα καλά. Γιατί τι έχει? Τι έχω ρε μωρέ? Όχι, δεν μπορώ να διακόπτω τέτοιο. Δεν μπορώ να τα πιάω καλά. Αυτό πιέξει. Το πάρω εγώ το πάντο. Εγώ για σένα. Χρυσάθε! Άσε δημόσιο σκέλα μας κάνα χέρι. Τι είναι, καλημέρα. Πού είναι να πληρώσει? Είναι ο γιος μου. Τι λέει Χρυσαφέ? Καλά, δώσε το Θεό, εσείς. Ποιος είναι ο γιος? Σπυρό! Σπύρο! Πού τον έκανες? Στα 12 τον έκανες ρε μου. Γεια σας κύριε Σπύρο, τι κάνετε? Καλημέρα. Γεια σας. Γεια σας. Πρόσεχε μου το φίλο, Καλώς τον. Τι αυτός είναι μου ο περάξε το πατέρας σου? φίλο. Ποιος είναι ο φίλος? Εδώ. Γιατί είναι και μink, άμα τον ξαμολύσω δεν μαζεύεται, όχι τίποτα άλλο. Καλημέρα Σπύρο. Καλημέρα. Τι κάνεις? Όχι, όχι. Ωραία. Έχεις αρχίσει την κάμερα? Ναι. Έλα πάμε μία να δώσουμε την ταυτότητα να τελειώνουμε. Ναι, θα έρθει και αυτός μέχρι να φτάσουμε εκεί πέρα να τελειώνουμε ένας-ένας. Μαλάκα να φτιάξουμε τα και πες το πορτοφόλι κάτω. Και έχω άλλα μετά και τρέχω να βγάζω κάρτες. Ωραία. Πού? Ο τελευταίος του Γκρίκου ξέρεις ποιος είναι που δεν έχει? Ποιος? Δείξε τα γοφάρια, δείξε τα γοφάρια. Είναι και καλά, Καλούτσικα είναι. Ναι, ωραία, το ξέρω, άστα, το έχω ζήσει. Καλημέρα, καλημέρα, τι γίνεται? Έλα, έλα. Εντάξει. Εντάξει, το παλεύω ακόμα. Tell me how you feel. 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 Very fast or slow, just soft and low. The same as when you tell me how you feel. Tell me how you feel. Not very fast or slow, just soft and low. The same as when you tell me how you feel. Tell me how you feel. Κώστας Τσιριγκάκης.
Πάτα το κόκκινο, πάτα το κόκκινο. Το πάτησα. Πάτα το. Ξαναπάτα το άλλο. Φέρε μου το διαμάτι. Κώστα, τι είναι? Φέρτε εδώ. Φέρτε εδώ. Φέρτε από εδώ. Πάρε το τώρα το κόκκινο. Και γράφουμε το χέρι εσύ ρε. Αμέ. Ο μαλάκα είναι πολύ μεγάλο. Έχει να βρει το γάντζο κοντά. Μπράβο ρε Κώστα. Έλα γιατί δεν έχει πιαστεί καλά. Η Βασίλισσα ήρθε. Μη βγάλει την από εκεί, βγάλει την από εκεί. Μπράβο ρε παιδιά. Δεν πειράζει. Θα σας στείλω, Ναι, οπωσδήποτε. Θα μας κάξουν. Θα μας κράξουνε. Εσύ κόντεψε να κόψεις και την ουρά και τα πάντα όλα. Ωραίος, εντάξει, τραβάει. Τζάμι. 6.000. Πες μας δύο λόγια για τον Αντώνη. Ο Αντώνης είναι το καλύτερο παιδί. Λυπήθηκα φέτος που του πήρε τον τίτλο. Αλλά εντάξει, πιστεύω του χρόνου θα επανέλθει. Κάτσε, πάω και από αυτόν τώρα. Τσιριγκάκη, σε παραδέχομαι. Δεν ήθελα να μου καθίσει αυτό το ψάρι γιατί δεν θα το βγάζα. Δεν θα μου καθόταν κιόλας. Θα το έβγαζες. Σε παραδέχομαι, τίποτα άλλο. Εγώ προσαρμόζομαι σε δύο κοφαράκια. Ξέρευτο. Πω, εγίνηκε. Καφέ πίνει μόνο αυτός που είχε ψάρι. Το καλύτερο ψάρι πίνει το καφέ. Πολύ δυνατή. Οι υπόλοιποι. Την είδες. Την είδες. Να δω ρε κολλιοφάρδε που είχε μάσει με μαύρο εδώ και... Έχει δημιουργήσει θέμα στην Κέρκυρα. Έχει δημιουργήσει θέμα στην Κέρκυρα. Τι θέμα, και σιλικονάς τώρα. Αλήθεια έβγαλε στην άλλη. Welcome. Έλα εδώ. Άστα κάτω από σένα. Πού είναι. Άστα εδώ, έλα εδώ την έχω βάλει μέσα στο νερό για να μην γίνει μηνύ. Από την προηγούμενη φορά βγήκαμε αρκετά ψάρια. Ναι, είχε πάει και πίσω ο καιρός. Για σήκωσε την αγρίδα εσύ. Κάπως έτσι τελειώνει το βίντεο. Μαζεύω κι εγώ γιατί βιάζομαι να φύγω, θέλω να πάω στην οικογένεια. Ωραία μέρα. Ωραία συνάντηση οργάνωσε ο Πασιφθέας. Καλό είναι να μαζευόμαστε συχνά πυκνά όσοι αγαπάμε το ψάρεμα. Ήμασταν τυχεροί τώρα. Ήμουν τυχερός, έκατσε ένα καλό ψάρι. Κάτσαν και στα υπόλοιπα παιδιά κάμποσα ψάρια. Ωραία ψάρια. Τώρα μαζεύω σιγά σιγά γιατί είχε πολύ περπάτημα για να φτάσω πάλι στο αμάξι και έχει σηκώσει ζέστη. Πραγματικά είναι όσο κρύο είχε το πρωί, άλλο τόσο σαν καλοκαίρι είναι τώρα. Και όλα καλά. Το ευχαριστήθηκα, το πήρα και με light set. Όντως συγχαρητήρια σε όλους στην διοργάνωση. Ωραία διοργάνωση, ωραίο κλίμα. Μακάρι να γίνονται πιο συχνά τέτοιες ενέργειες. Δένω τα καλάμια τώρα στο αμάξι και κάνω λίγο φασαρία. Είχα ένα ατύχημα με τη συναγρίδα, ενώ νόμιζα ότι την είχα καρφώσει λίγο και ήταν στα τελευταία της. Πήγα να βάλω τη ζυγαριά, να τη ζυγίσουμε και γύρισε πραγματικά σαν το φίδι και με δάγκωσε στο δάχτυλο και μου έχει κόψει το δάχτυλο στα δύο. Στην κυριολεξία, δεν το δείχνω τώρα στην κάμερα.
Δεν έχει νόημα. Προσοχή. Προσοχή, πραγματικά προσοχή. Παιδιά, με έκοψε πολύ άσχημα, κανονικά είμαι γεράματα. Τέλεια. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, κάπου εδώ σας αφήνω. Έτοιμοι. Κάπου εδώ σας αφήνω. Μέχρι το επόμενο θέμα, να είστε όλοι καλά. Αν θέλετε, κάντε ένα like, ένα subscribe αν σας αρέσουν τα βίντεο, γιατί σου δίνουν βοήθεια να συνεχίσεις. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε όλοι καλά.